Καλημέρα Ελλάδα, 8 και 11 πρώτα λεπτά. Πολιτισμένος ο διάλογος, δεν μπορείτε να πείτε. Βέβαια, αν είχαμε ρεαλιστική εικόνα, θα ήταν εντελώς διαφορετικά τα πράγματα. Βέβαια, νομίζω ήταν μια ανταλλαγή απροτήτων. Έτσι, ακριβώς. Να... Σε άλλες περιπτώσεις μιλάνε τα χέρια, μιλάνε τα πόδια, μιλάνε τα κεφάλια, μιλάει γλώσσα. Ήταν κάτι που σας έκανε εντύπωση από τα ρεπορτάζ, από το ρεπορτάζ που είδατε? Ότι ήταν ένα, δύο πράγματα αυτό, ότι δεν είπαν την αλήθεια καθαρά και οι δύο. Ίσως γιατί μίλησαν μπροστά στην κάμερα. Το ένα, και το δεύτερο ήταν το όνομα του ρεπόρτερ. Εσείς κάνετε τα δύο ρεπορτάζ? Όχι, δεν τα έχω κάνει εγώ. Ο Γιώργος Παπαδάκης είναι ο ρεπόρτερ που έκανε τα ρεπορτάζ, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με μένα. Τι? Απλά λέγεται Γιώργος Παπαδάκης. Συνωνυμία είσαι, το σόι έχουμε πει. Όχι, δεν είναι αντρόπιο. Κύριε Χαϊκαλή, όχι, δεν έχω. Το περίμενα. Ναι, εντάξει, ναι. Περίμενα ότι μπορεί να δημιουργηθεί. Σε πιστεύω. Μπορεί να δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα. Κάτι θέλει να πει ο Μιλτιάς Μακρύδης από ό,τι με ενημερώνει ο σκηνοθέτης εκπομπής. Είναι σίγουρο ότι δεν είναι εξαδερφός σου? Γιατί. Δηλαδή δεν είναι και σωστό να νομίζουν οι τηλεθεατές ότι έχουμε φέρει τις οικογένειές μας εδώ μέσα. Ναι, περίμενα την ευκαιρία να πετάξει την κακία του Μιλτιάδη Μακρύδη από το στούντιο του Συντάγματος, αλλά να βρεθεί και ένας καλεσμένος με παρατηρητικότητα. Για του λόγου του αληθές λοιπόν, ναι. Κοιτάξτε τι ετοιμάσαμε για σας κύριε Χαϊκάλη, αλλά και για σένα παραδόπιστα Μακρύδη. Καλημέρα Ελλάδα, καλή σας μέρα κυρίες και κύριοι, καλημέρα Γιώργο Παπαδάκη. Είναι αλήθεια ότι δεν έχει κάνει εσύ το ρεπορτάζ. Πράγματι και εμένα με λένε Γιώργο Παπαδάκη. Ωστόσο πέραν αυτού δεν έχουμε καμία άλλη συγγένεια. Βέβαια αν η διαφορά της ηλικίας μας ήταν λίγο ακόμα μεγαλύτερη, ίσως μπορούσα να σε αποκαλώ πατέρα. Αυτό λοιπόν ήταν προς αποφυγή παρεξηγήσεων. Αυτή είναι η σχέση μου, απλή συνωνυμία. Τουλάχιστον... με τον καλό συνάδελφο Γιώργο Παπαδάκη. Μ' ακούς? Ναι, σε ακούω. Υπάρχουν πολλοί που ξέρω εγώ που σε αποκαλούν πατέρα δημοσιογραφικά. Και αυτό είναι αρκετό. Όχι τέτοιες υπερβολές. Όχι τέτοιες υπερβολές. Μη σβήσουν τα φώτα από τις υπερβολές τις δικές μας και όχι από τις απεργιακές κινητοποιήσεις που προγραμματίζουν οι εργαζόμενοι στην Ελλάδα. Αυτό ήθελα να πω, Γιώργο, ότι έχουμε τόσες άλλες ευκαιρίες να σβήσουν τα φώτα. Από τις υπερβολές περιμένουμε. Ακριβώς. Μήπως έχει έρθει ο κύριος Μπάκουλης? Σαφώς. Ο κύριος Μπάκουλης είναι εδώ μαζί μου. Κύριε Μπάκουλη, καλημέρα σας. Καλή σας ημέρα. Και καλημέρα και από την Ελλάδα. Εκτός από το καλημέρα Αθήνα, καλημέρα και από την Ελλάδα. Και από το καλημέρα Γιώργο. Κύριε Νίκο Μπάκουλη, πρόεδρε της Γενόπ ΔΕΗ, των εργαζομένων στην ΔΕΗ. Εδώ στο στούντιο του Αμαρουσίου έχουμε τον προϊστάμενό σας, τον φυσικό σας προϊστάμενο, τον γενικό διευθυντή της ΔΕΗ, τον κύριο Θεμιστοκλή Ξανθόπουλο. Θα έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε ένα μικρό διάλογο. Καλώς ορίσατε κύριε Ξανθόπουλε. Καλή σας μέρα. Να σας ευχαριστήσουμε και τους δύο που πριν από τις όποιες άλλες δουλειές σας προτιμήσατε να ανταποκριθείτε στο κάλεσμα αυτό για να ενημερώσουμε τους φίλους και τις φίλες του Αντένα. Θα θέλατε να ξεκινήσουμε από το στούντιο του Συντάγματος. Σε λίγο συνεδριάζει, σε 2-3 ώρες από τώρα, 4 ώρες από τώρα συνεδριάζει το Γενικό Συμβούλιο της Γενόπ ΔΕΗ για να αποφασίσει και να προγραμματίσει απεργιακές κινητοποιήσεις. Θα θέλετε να ξεκινήσουμε από το στούντιο του Συντάγματος να μας εξηγήσει ο κ. Μπάκουλης γιατί. Πολύ ωραία λοιπόν. Μιλτιάδη Μακρύδη. Ναι, αυτό που θέλω να ρωτήσω εγώ κύριε Μπάκουλη είναι καταρχήν ότι σίγουρα θα έχουμε απεργιακές κινητοποιήσεις. Δηλαδή αυτό που μένει να μάθουμε μόνο είναι το πότε. Όχι, όχι. Σήμερα συνεδριάζει στις 12 η ώρα το Γενικό Συμβούλιο της Γενόπ ΔΕΗ με θέμα αξιολόγηση της πορείας των διαπραγματεύσεων. Εκτίμηση των βημάτων που πραγματοποιούνται για την εγχώρηση της μονάδας παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας με πρωτοήλιο του φυσικού αερίου στο Λαύριο σε ιδιώτες με το σύστημα BOT. Είναι γνωστό ότι είναι ένα ελληνικής εφεύρεσης μοντέλο αυτό εγχώρηση σε ιδιώτη. Και τρίτο, έχουμε προσκεκλημένους από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή Διεκομιστικών του Τομέα Ενέργειας ειδικούς για να ενημερώσουν το Γενικό Συμβούλιο αλλά και να συζητήσουμε μαζί τους σε σχέση με δύο θέματα. Το ένα είναι η Ευρωπαϊκή Χάρτα για την Ηλεκτρική Ενέργεια και το δεύτερο είναι η ολοκλήρωση της εσωτερικής αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας στην Κομισιόν. Κύριε Μπάκουλη, αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι το εξής. Επειδή και η ώρα είναι 8 και 4 και παρά το γεγονός ότι εμείς έχουμε ξυπνήσει από πολύ πρωί, άλλοι ξυπνάνε αυτή τη στιγμή και ίσως να μην τα καταλαβαίνουν, είναι τόσο δύσκολο που μας τα λέτε. Πάρα πολύ απλά, πείτε μου για ποιο λόγο. Θα απεργήσετε εάν απεργήσετε και για ποιο λόγο θα μείνουμε χωρίς ρεύμα εάν μείνουμε χωρίς ρεύμα έστω και κάποιες ώρες της ημέρας. Οι εργαζόμενοι στη ΔΕΗ έχουν ζητήσει από την κυβέρνηση και την διοίκηση να δοθούν σαφείς απαντήσεις σε δύο βασικά τουλάχιστον θέματα. Το ένα αφορά την πορεία ή σχετίζεται με την αντίθεσή μας προς την ιδιωτικοποίηση της ΔΕΗ, είτε τμήματος είτε κάποιας συγκεκριμένης δραστηριότητας. Έχουμε φαινόμενα προς αυτή την κατεύθυνση, αφορά
το εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στο Λαύριο, με πρώτη ύλη το φυσικό αέριο, όπου υπάρχει η πρόθεση αυτό να δοθεί σε ιδιώτη. Μια μικρή παρέμβαση, λοιπόν, αν θέλετε, κύριε Μπάκουλη, από το στούντιο του Αμαρουσίου. Αυτό είναι κάτι που απασχολεί μόνο εσάς, γιατί ενδεχομένως θα πάψετε να έχετε την ιδιότητα που έχετε, τη δημοσιοπαλληλική ιδιότητα που έχετε, ή πρέπει να ενδιαφέρει και εμάς, τον απλό λαό? Ακριβώς. Αυτό αφορά πρώτιστα την κοινωνία και τον ελληνικό λαό. Είμαστε υποχρεωμένοι όμως, σαν εργαζόμενοι και σαν συνδικαλιστικό κίνημα της ΔΕΗ, να δίδουμε προσοχή και να εστιάσουμε τη δράση μας και στα προβλήματα που αφορούν την ελληνική κοινωνία. Και επειδή η εμπειρία η οποία υπάρχει με βάση τα στοιχεία τα οποία έχουμε συλλέξει αλλά και έχουμε μελετήσει αντίστοιχα το θέμα, σημαίνει ότι αν αυτό γίνει θα είναι δραματικές και οι οικονομικές και οι κοινωνικές επιπτώσεις στον ελληνικό λαό, ενώ ταυτόχρονα... Ποιες συγκεκριμένα μπορείτε να μας πείτε, για να μην λέμε μόνο πράγματα τα οποία ενδεχομένως μπορούν να ανατραπούν αμέσως μετά. Βεβαίως. Ποιες θα είναι οι συνέπειες αυτές? Βεβαίως. Η μόνη χώρα που εφάρμοσε το μοντέλο ιδιωτικοποίηση με την μέθοδο BOT παγκόσμια είναι το Πακιστάν. Εκεί αυξήθηκε η τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος 72%. Άλλη χώρα από τις ευρωπαϊκές προχώρησε στην ιδιωτικοποίηση του συνόλου της παραγωγής πλην των πυρηνικών της ηλεκτρικής ενέργειας είναι η Αγγλία. Από τα στοιχεία τα οποία έχουμε εμείς ως Γενόπ ΔΕΗ, μέσα σε 2 χρόνια η τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος τριπλασιάστηκε. Από ό,τι ήταν πριν. Από ό,τι ήταν πριν. Ενώ ταυτόχρονα θα πρέπει κανείς να λάβει υπόψη του την ελληνική ιδιομορφία, δηλαδή το γεγονός ότι το ρεύμα δεν αφορά μόνο το επίπεδο διαβίωσης των πολιτών αλλά και την εθνική ασφάλεια της χώρας. Παράλληλα, η Ελλάδα δεν είναι απευθείας διασυνδεδεμένη με το Ευρωπαϊκό Ενεργειακό Σύστημα Ελεκτρικής Ενέργειας. Και τέλος, μιλούμε για μια χώρα μικρή, με 2.300 νησά και ορεινούς όγκους. Μεγάλης έκτασης είναι ο αγροτικός της τομέας και κατ' επέκταση επιβάλλεται και πρέπει η δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού, το ηλεκτρικό ρεύμα, να είναι ένα αγαθό το οποίο παρέχεται όχι απλά με όρους δημοσίου για να κατοχυρωθούν οι εργαζόμενοι μέσα σε αυτήν, αλλά με όρους δημοσίου και κοινωνικού χαρακτήρα για να προστατευτούν, να διασφαλιστούν τα συμφέροντα της ελληνικής κοινωνίας, του Έλληνα πολίτη εργαζόμενοι. Εκτός αυτού, μήπως υπάρχουν και άλλα αιτήματα τα οποία είναι οικονομικά? Μήπως Το δεύτερο ζήτημα αφορά την υπογραφή συλλογικής σύμβασης εργασίας. Είναι γνωστό, ισχύει σε όλον τον πολιτισμένο κόσμο. Οι συνδικαλιστικές οργανώσεις έρχονται σε διάλογο με τις εργοδοτικές οργανώσεις, βρίσκουν ένα σημείο ισορροπίας και αυτό το σημείο ισορροπίας οδηγεί στη συνέχεια σε υπογραφή συλλογικής σύμβασης εργασίας. Ναι, κύριε Μπάκουλη, γιατί αν δεν κάνω λάθος, εσείς μέχρι πρόσφατα, σε διάφορες συνεντεύξεις που έχετε δώσει, τα ιεραρχούσατε διαφορετικά τα θέματα. Λέγατε πρώτα για τη συλλογική σύμβαση εργασίας και μετά για το θέμα της ιδιωτικοποίησης και για, για τη μονάδα στο Λαύριο. Όχι. Και αυτό που θέλω να ρωτήσω, βέβαια θα κάνω το συνήγορο με διαβολή. Κύριε Μακρύδη, ναι, πείτε μου. Ποτέ, και μάλιστα με πάρα πολύ μεγάλη έμφαση μέχρι υπερβολής, κοντεύει να παρεξηγηθώ κιόλας, βάζουμε σε πρώτη μοίρα τα συμφέροντα της ελληνικής κοινωνίας και του τόπου σε σχέση με την έννοια της ηλεκτρικής ενέργειας, και γι' αυτό ενεργά συμμετέχουμε και στην προσπάθεια που πραγματοποιείται για τον εξυγχρονισμό και την αναδιοργάνωση της ΔΕΗ σε συνεργασία με την διοίκηση και με την δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού, την NDF. Και σε δεύτερη μοίρα βάζουμε το ζήτημα της συλλογικής σύμβασης εργασίας. Πάντως για να κάνω... Αν μου επιτρέπετε από το στούντιο, του Συντάγματος, για να μην βάλουμε σε δεύτερη μοίρα και τον Γενικό Διευθυντή της ΔΕΗ, τον κύριο Ξανθόπουλο, να μπει και εκείνος λίγο στη συζήτηση. Σαφώς. Με βάση αυτά που έχουν ακουστεί μέχρι στιγμής. Κύριε Ξανθόπουλε, θα θέλαμε να απαντήσετε με συντομία και αν υπάρχει δυνατότητα να εκλαϊκεύσουμε και την συζήτηση, προκειμένου να μας ακούσει ο κόσμος που τώρα κάνει τον προγραμματισμό του και προς τα αφαιρέσεις για τα οικονομικά της οικογένειας και του μήνα. Καταρχήν πρέπει να πω ότι κάθε άλλο παρά κινδυνεύει ο κόσμος από αύξηση τιμών ρεύματος, με την εχώρηση προσωρινά της λειτουργίας ενός σταθμού στο Λαύριο σε ιδιώτες. Αντίθετα, εάν πετύχει, γιατί ακόμα δεν πετύχει αυτή η προσπάθεια, θα μειωθεί η τιμή του ρεύματος, γιατί απρόσφατα δεν θα καθίσει να επενδύσει η ΔΕΗ, άρα και η Ελλάδα,
120 δισεκατομμύρια δραχμές τα επόμενα 5 χρόνια. Αυτό που είπε ο κ. Μπάκουλης ότι το προηγούμενο στην Μεγάλη Βρετανία και περνάμε στην Πακιστάν... στα νούμερα. Καταρχήν, ας πάρουμε ένα χώρο εξαιρετικά ανεπτυγμένο, ειδικά όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί πέρα οριάζει το BOT, δηλαδή αυτή η λειτουργία από ιδιώτες, με θαυμάσια αποτελέσματα. Περνάμε στην Αγγλία. Η Αγγλία έκανε πράγματι μια ευρεία ιδιωτικοποίηση και το ρεύμα αυξήθηκε μόνο κατά 20-25%. Το έχω ξαναπεί στον κύριο Μπάκουλη, έχει ασφαλμένα στοιχεία. Και αν τα ακούσουν οι Άγγλοι, θα του σηκωθεί η τρίχα, διότι δεν είναι ακριβές. Δεν τριπλασιάζει, απλώς αυξήθηκε κατά 20%. Πάντως αύξηση είχαμε. Είχαμε μια αύξηση στον κοινό καταναλωτή, η οποία τώρα δείχνει τάσεις μειώσεως. Εξού και το σύστημα εκεί πέρα αναθεωρείται και εξού και οι αρμόδιοι υπουργοί σε εμάς, προς τιμήν τους και προς τιμήν, αν θέλετε, της ευθυκρισίας τους, είπανε κάτι γορηματικά, δεν ιδιωτικοποιούμε τη ΔΕΗ στην Ελλάδα πριν άλλα πειράματα σε κάποιο μακρινό μέλλον δείξουν ότι αυτό περπατάει καλά.